Που λες, κουμπαρά μου, τα φώτα μου τρελάθηκαν. Ανάβει μόνο ένα. Εντάξει. Ένα μόνο. Έχουμε τρία. Είμαστε φωτεινές που μόνες μας. Είσαι, εσύ είσαι, βεβαίως. Εσύ είσαι. Βεβαίως. Κάτσε να το κάνω έτσι λίγο πιο φωτεινό. Α, κόλλησαν καλά, καλά, καλά καλούδια. Ήρθα! Καλώς όρισες. Χαίρηκες που ήρθα. Φυσικά και χάρηκα. Χάρηκες που ήρθα. Ναι. Και εγώ χάρηκα που ήρθα και που ήρθες. Φέρες μας ωραία θέματα. Έφερα σας ωραία θέματα. Δεν είναι πολύ χριστουγεννιάτικα, αλλά δεν πειράζει. Έχουμε παλιά βίντεο που θα τα ξανανεβάσω που λέμε για την καταθλίψη των εορτών. Εντάξει. Μεταξύ μας, ναι. Για εμπέδωση. Για εμπέδωση. Τα καινούργια θα τα ακούσουμε. Ήρθε και το σκυλί. Άννα μου, τι καλή κοπέλα, καλούλα, καλούλα! Ήρθε και το σκυλί. Εντάξει, Λάκη μου. Καλούλα, καλούλα που είναι η καλούλα. Και ο Λάκης είναι καλός. Καλούλα, ναι, και σε αγαπάει και εσένα η καλούλα και εσύ είσαι καλούλης. Τι είναι, μωρό μου, τι είναι, μωρό μου. Είναι, είσαι και εσύ καλούλης, ναι. Έλα, θα κάνουμε βίντεο όλοι μαζί. Πες μας τα νέα σου, πώς πέρασες τον Αλέξη. Πώς πέρασες με τον Γιούρι, πες μας. Ναι, Λάκη. Ξέρεις τι σου λέει τώρα. Τι μου λέει. Δικιά μου, μαμά μου, δικιά μου. Δικιά σου είναι, αλλά είναι και δικιά μου. Καλούλα, καλούλα. Δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Σε υπερασπίστηκα πριν. Δεν είσαι σωστός. Δεν έχεις μάθει σωστά τα ελληνικά. Έλυσες το πρόβλημα σου. Εντάξει. Καλούλα. Εντάξει, Λάκη μου. Καλούλα, κοπέλα. Θα μας... Αυτό το έχει μόνο με την Κυριακή. Με τον Λάζαρο και με σένα. Ξέρεις τι σημαίνει. Τι σημαίνει. Ότι σε αγαπώ σε εκείνον το επίπεδο. Α, μάλιστα. Και αν είναι την αγάπη μου νιώθω για κάποιους ανθρώπους. Καλούλα. Είδες το καλούλα μόνο εν τον ενοχλεί. Όταν μοιραστεί όμως την οκιτοκίνη που εκρίνεται επειδή σε αγγίζω. Έξαλλος του εξάλλου. Α, το ξεπέρασε. Καλούλα, καλούλα. Καλούλα, έφερε το παιχνίδι του κόρη. Εντάξει, Λάκη μου. Έφερε σου δώρο το κόκκαλο. Έλα, καλούλη. Έλα κι εσύ. Έλα, καλούλη. Τι δεν θα δίνα να ήμουν μέσα στον εγκέφαλό του να ήξερα τι σκέφτεται αυτή τη στιγμή. Άστο καλύτερα. Έκανες τόσο κόπο για αυτόν τον εγκέφαλο για να πεις αυτόν. Ναι. Λοιπόν, εξεκουράστηκα. Χαίρομαι για σένα. Και ενέωσα. Φαίνομαι ότι ενέωσα. Φαίνεσαι. Τόλμα να πεις ότι φαίνομαι. Θα στείλω, θα σου κάνω έναν καλούλα, θα έρθει ο καλούλης, θα γίνουμε καλά εδώ πέρα, καλούλικα. Λοιπόν, και περάσαμε τέλεια στη Θεσσαλονίκη. Α! Και έχεις και δώρο. Έχω δώρο. Έχεις δώρο. Ευχαριστώ. Μα πού είναι το δώρο σου, έπιασε το δώρο μου την καρέκλα, έβαλε το αλλού. Πού να ξέρω ότι είναι δώρο. Το ένα δώρο είναι αυτό που ξαναπήρες το δώρο. Θα το πάρεις μαζί σου αυτή τη φορά. Ναι. Είναι αυτή η πολύ ωραία πασμίνα που σου φέρε δώρο η συνάδελφος η Μαριάννα. Ευχαριστώ, Μητά. Μαριάννα μου. Ναι, τι ξέχασε. Και αυτόν τον δώρο σου μου το έδωσε μια κυρία για σένα. Άνοιξε να δούμε. Για να δω. Το δώρο. Α, είναι σαπουνάκι. Και κοίτα όμως τι σαπουνάκι είναι. Το φτιάξε μόνη της. Κοίτα. Είναι πάρα πολύ ωραίο χειροποίητον και έχει και έναν Αγίο Βασίλη. Ναι, γράφει μέσα κάτι. Τι γιατί... γράφει. Α, βρήκα τα σκουλαρίκια που ψάχνα. Γιατί τα έχω κάνει καλοκαιρινά, εγώ τα άχασα τα δώρα. Έβαλα τα μισά από εκεί, τα μισά από εδώ. Να, βρήκα και αυτά τα σκουλαρίκια. Από τη Μαρία Χριστίνα Ροβίθη. Πολύ ωραία. Ωραία. Θα τα φορήσω μετά. Τα ψάχνα αυτά τα σκουλαρίκια όλη μέρα χθες. Λοιπόν, τι λέει το κουτί. Μην ξεχάσεις το δώρο σου. Εντάξει, θα το πάρω. Θα το πάρω. Τούτο είναι για σένα. Α, είναι η Ελένη Αβραμίδου που μας τα στέλνει. Ευτυχισμένο λέει κόρες το 2024. Ευχαριστώ πολύ. Έχω μάθει πολλά από εσένα.
Ελένη, σε ευχαριστούμε. Και αυτό είναι το δώρο της Αριστοτέλη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πολλά ωραίο. Μυρίζει είναι σαπούνι, καλύτερο. Το οποίο μυρίζει πολύ ωραία. Και έχει τον Άγιο Βασίλη και είναι, όχ, είναι στολιστικό. Είναι πολύ ωραίο και εμένα μου στείλανε ένα. Πολύ όμορφο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εμένα μου στείλανε ένα, αλλά τα δικά μου τα δώρα αγνοούνται, θα τα βρω. Σιγά σιγά. Πού θα πάει, θα τα βρω! Πάρε το και μέσα στο κουτί σου. Ευχαριστώ. Πάρε και το αυτό σου. Κρεμά σου το από εδώ, μην το ξεχάσει. Εντάξει, δεν μπορώ. Θα το ξεχάσω. Έχω CD. Μα έκανε κανένα βίντεο για το CD. Να κάνουμε ένα από τον νέο χρόνο. Να μας κάνεις για το CD. Εγώ έχω στοιχεία ο CD, δεν είμαι πλήρως ο CD-κιά. Δεν έχω full blown ίδιο ψυχαναγκαστική διαταραχή, αλλά έχω στοιχεία. Όλοι έχουμε στοιχεία από όλα. Από όλα. Σε λειτουργήμα. Σε βλέπω σε πολλά κέφια σήμερα, ρε φίλε. Και τώρα μόλις έχει ανάψει και το άλλο το φως. Σε βλέπω σε πολλά κέφια. Εντάξει. Τι έχει. Κάθε μέρα να έχουμε κέφια. Ναι, ήρθες εδώ να σε κεφάρουμε. Ήρθες εδώ, πρέπει να σε φτιάξουμε. Εντάξει, σιγά σιγά. Κάνουμε και τηλέφωνο το παιδί μας, απάντα. Να είσαι σωστή μάνα, απάντα. Ναι. Ναι, Μαρία μου. Μπράβο! Βάρτε την ανοιχτή να κρόαση, βάρτε, βάρτε. Μαρία, κάνουμε βίντεο. Πήρες 100 από τα 100 σε ποιο μάθημα? Μπράβο, Μαρία μου. Μόλις είσαι καταπληκτική. Μόλις θα έμαθαν Ελλάδα. Μπράβο, αγάπη μου, γιατί με λες, κυρία Θέκλα. Θέκλα να με λες, αγαπάω, με ξέρεις από μωρό. Θέκλα να με λες. Πώς να σε λέω. Θέκλα. Μπράβο, Μαρία μου. Μπράβο, 100% το παιδί. Μπράβο. Μπράβο. Άτε, φιγιά. Είμαι περήφανη για σένα και επίσης ακούω τη φωνή σου και κατάλαβα ότι ψήλωσες. Καλά κατάλαβα. Ψήλωσες. Και η φωνή σου δείχνει ότι εξελίσσεσαι και είσαι Δευτέρα γυμνασίου τώρα. Ναι. Άπα η Αγία μου το κορίτσι μας. Μαρία Τριφωνίδου. Και έχει και κινητό. Μην το πείτε πουθενά, γιατί υπάρχει μια μητέρα η οποία έχει κάνει ένα βίντεο στο οποίο είπε... Δεν είδες τι κινητό έχει. Μετά τα 15 να έχουν social τα παιδιά. Δεν είδατε τι κινητό έχω. Έλα Μαρία Τριφωνίδου, πες τον πόνο σου τι κινητό έχεις. Πες το Μαρία μου, πες το. Κορή, αγόρασε σου Νόκια! Πόσο cringe είναι τούτο! Πόσο cringe είναι να έχεις κινητό Νόκια στα 14! Cringe! Δεν μπορώ! Μαρία, έλα να σε υιοθετήσω! Έρχεσαι! Τι? Έρχεσαι να σε υιοθετήσω! Ναι! Έρχεται! Είδες, θα υιοθετήσω και το δικό σου το παιδί. Ναι, για να τη δώσεις άλλο κινητό, να μου το καταστρέψεις το παιδί μου. Μαρία, τούτε είναι κουβέντα του Καφκά, ξέρεις το, ναι. Τούτε είναι κουβέντα του Καφκά. Πάντως είμαστε περήφανες για σένα όλοι. Και όλη Κύπρος και όλη Ελλάδα τώρα. Στο βίντεο μου μιλούμε τώρα. Ναι, τώρα μιλούμε στο βίντεο και σου... Γεια! Έλα, πες το. Πες το. Ξέρεις τι λέμε εδώ στο κανάλι μας. Γεια! Είμαι εγώ με τα ψυχολογικά. Μπράβο κορίτσι. Μπράβο. Σ' αγαπάμε. Πάει. Γεια σου αγάπη μου. Είπες σου ότι υιοθετείται και από μένα και μετά σου λέει γεια σου μάμα. Πώς νιώθεις τώρα? Μια φορά ήταν η κυρία και 3 χρονών και πήγαμε σε μια ξαδέρφη μου. Και η ξαδέρφη μου δεν είχε παιδιά, οπότε ασχολήθηκε πολύ μαζί της, ασχολήθηκε και ο άντρας της που δεν είχαν παιδιά. Τώρα που φεύγαμε, μου λέει, είναι ανάγκη να έρθω μαζί σας. Ήταν 3 χρονών. Ναι. Δεν μπορώ να μείνω λίγο να δω διακοπές. Ναι. Εντάξει. Τι καλή που είναι η Μαρία. Μεγάλωσε, να. Μεγάλωσε. Κάνει μπλέκι. Τι κάνει? Κάνει... Πουλόβερ. Κασκόλ. Μάνα μου. Μάνα μου. Τούτο είναι που μένα που το πήρε. Γιατί σε μένα δεν νομίζω, ναι. Που μένα που το πήρε. Εκεί έχω μπλέκο. Δεν μπλέκεις εσύ. Μπλέκεις. Όχι, ούτε μπλέκεις, ούτε μπλέκεις εσύ. Ούτε μπλέκω, ούτε μπλέκω και ούτε κουμπί δεν βάζω. Είδες, εγώ σου είπα ότι ο Θεός επειδή έχει χιούμορ, σου έδωσε έναν παιδί να μοιάζει σε μένα. Καταλάβες. Και αν ήρθαν και τα φώτα τώρα, να μπορέσουμε να κάνουμε και βίντεο. Λοιπόν, ο Θεός σου λέει αυτή. Είναι πολύ έτσι. Πολύ.
λίγο αποστηρωμένη, λίγο σοβαρή πολύ. Να της δώσω και ένα παιδί που να μοιάζει την κουπάρα της. Έτσι, για πλάκα. Λάκι μου, γιατί κλαις, αγάπη μου. Και ένα σκυλί μου έδωσε να μου μοιάζει. Θα σου κάνει και σε έναν κασκόλι, Μαρία, μην κλαις. Κατάλαβε ότι μιλούμε σε παιδί, κόρη. Καταλαβαίνει ότι μιλούσα σε παιδί. Τη Μαρία την αγαπάμε πάρα πολύ. Και έχουμε... πάλι ζηλεύει. Και έχουμε φωτογραφίες της Μαρίας και βίντεο στο κινητό μας από τότε που ήταν 2-3 ετών. Σου τα στείλα, θυμάσαι. Ναι, ναι, ναι. Βρήκα και άλλα αυτές τις μέρες. Τα ψάχνω. Δεν ξέρω όμως αν είναι αυτά που σου στείλα ή όχι. Λοιπόν, αυτό ήταν ένα χαριτωμένο. Λέμε τώρα. Δεν τη βλέπω σε καλή διάθεση. Έφυγα και σ' άφησα και μαράθηκες. Καλά να μαραθεί ο σκύλος, το κατανοώ, ο άνθρωπος. Ναι. Μου λέει πότε θα έρθεις, της λέω Δευτέρα, Τρίτη έρχομαι. Κυριακή ήρθα βράδυ. Εντάξει, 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 εντάξει. Μπορείς να περάσεις προς εδώ. Ναι, ναι. Να τελάκι μου, ναι, αφήσεις ναι. Μάζα και μου. Κατά λάθος έχασα και 2 κιλά. Μπράβο αγάπη μου. Εντελώς κατά λάθος όμως. Κατά λάθος, α. Ο Λάκη πρέπει να χάσει 3. Έλα Λάκη μου. Σηκώ, έλα μανά μου, παίρνα. Μπορείς να περάσεις. Ναι, ευχαριστώ. Εμπέρνα. Ατελάκι δεν μου. Περνάς κύρα Μαρία, δεν περνάς, περνάς. Ατελάκι δεν περνάς, μπράβο κύρα, Λάκη. Μπράβο, τι καλό σκυλί. Μπράβο. Ρε μας εφλακάς. Εσύ που θέλεις να πεις τον εγκέφαλο του. Ρητορική ερώτηση. Α, έφερε σου το δώρο, έφερε σου δώρο το κόκκαλο του ρε Αριστονίκη και δεν το εκτιμάς. Αυτόν τον κόκκαλο το αγοράσαμε πριν 6 μήνες και το φυλάει σαν τα μάτια του, δεν το έχει φάει. Παναγία. Και σου το έφερε στα πόδια σου το κόκκαλο. Μάλιστα. Ναι. Ευχαριστώ, Λάκη μου, αλλά δεν μου αρέσουν τα κόκκαλα. Εμένα μου φαίνεται και μια μπάλα εχθές. Κόκκαλο. Όχι, είναι μια μπάλα η οποία κάποτε ήταν καλύτερο. Ένα λεπτό να δει. Κάποτε ήταν. Μα το πούλησαν αυτόν στο πιο δυνατό παιχνίδι, το κόγκ, το οποίο δεν το τρώνε τα σκυλιά, τώρα έτσι πώς έγινε. Πώς κατήντησε. Πού είναι το παιχνίδι σου. Πού το. Πού το βάλετε. Ρε. Πού είναι το μαγμάτι σου μπάλα που είναι Λάκη. Α, πήρε στην έξω. Πού είναι μπάλα. Λάκη μου, φέρε μου την μπάλα σου. Ορίστε. Μάλιστα. Ωχ. Πώς ήταν παλιά. Αυτόν ήταν έναν. Ήταν η μπάλα στην άκρη και είχε έτσι. Το έκανε βομβά. Το φτιάξε. Μάλιστα. Λάκη μου, πάρ' το. Μην το τρελαίνεις το μωρό. Μπράβο, αγάπη μου. Άντε, πήγαινε να παίξεις. Έφερε μου το δώρο εχθές. Και ήθελα να το μαδαγκώσω κι εγώ. Άντε, πάνε να κάνουμε ένα σοβαρό βίντεο γιατί το παρά. Κάναμε. Ναι, Σάσο, είπατε κάτι συγκινητικό πριν να ξεκινήσουμε το «εγώ φταίω». Ως συνήθως «εγώ φταίω», είπατε κάτι συγκινητικό και συγκινήθηκε. Το μωρό μου, το μωρό μου. Α, το ξέχασα αυτό! Έλληνε, άσε μας να αγαπηθούμε! Άσε μας να αγαπηθούμε, δηλαδή τι είναι αυτά τα πράγματα! Άσε μας να αγαπηθούμε! Εντάξει, δεν θα αγγιζόμαστε. Δεν μπορώ. Ξεχνώ! Ναι. Αυτά. Και άλλα πολλά. Πάνε ακόμα κανένα σούπερ.